Να δούμε και τι challenge θέλουμε να κάνουμε και τι να ανεβάσουμε. Από εκεί και πέρα. Για να δούμε εδώ. Εντάξει, πιο καθαρά φίλε. Πάω, δεν έχω πρόβλημα. Πρόσεχε, πρόσεχε, πρόσεχε. Πρόσεχε, στόπα, εκεί ήταν αφού καθόμουν. Εκεί είναι, εκεί είναι. Από κάτω πέρα το κερατό. Σπαστική αναμονή, ρε, άμα δεν κάνεις kill, μπορείς σπαστική αναμονή. Σπαστική αναμονή, δεν κάνεις kill. Όχι, ένα έκανα.